Με μειωμένη κίνηση στα εμπορικά καταστήματα κύλησε το πρώτο Σαββατοκύριακο με τα νέα μέτρα που εξήγηλε η κυβέρνηση. Όπως δηλώνει ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Θήβας, Βασίλης Γκελής, στις μικρές κοινωνίες είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα, αφού η τήρηση των μέτρων φέρνει ακόμα πιο δύσκολες καταστάσεις μεταξύ καταναλωτών και εμπόρων. Πρώτο Σαββατοκύριακο με τα νέα μέτρα που εξήγηλε η κυβέρνηση, είχαμε μια μειωμένη εμπορική κίνηση στα μαγαζιά μας και λόγω των μέτρων ο κόσμος αντιδρά, και εκείνος που δεν έχει εμβολιαστεί αλλά και ο κόσμος που έχει εμβολιαστεί. Δυστυχώς τα μέτρα δεν μπορούν να εφαρμοστούν εύκολα στις κλειστές κοινωνίες όπως εμάς, καθότι μας επιβάλλουν να κάνουμε το security στα μαγαζιά μας, να ελέγχουμε αν έχει εμβολιαστεί ή αν δεν έχει εμβολιαστεί, αν την ταυτότητά του κτλ. Και στο κάτω-κάτω θεωρώ ότι στις κλειστές κοινωνίες δεν μπορεί να εφαρμοστεί αυτό, γιατί ο πελάτης μας είναι ο καθημερινός μας άνθρωπος που βλέπουμε κάθε μέρα στην αγορά μας, έξω από τα μαγαζιά μας, είναι ο φίλος μας. Και με αυτά τα μέτρα πιστεύουμε ότι θα δημιουργηθούν δυσκολίες και άβολες καταστάσεις. Το κατανοεί ο πολίτης αυτό, ότι θα πρέπει να έχει το πιστοποιητικό μαζί του? Θεωρώ ότι υπάρχει κόσμος που κατανοεί. Μπορώ να σας πω από την έρευνα που έχουμε κάνει ότι ο κόσμος έχει ξεκινήσει και κάνει και rapid test. Θέλει να ακολουθήσει τα μέτρα. Απ' τη μία, απ' την άλλη ο εμπορικός κόσμος είναι εκείνος που και καθ' όλη την πανδημία έχει τηρεί και εφαρμόζει τα μέτρα, σίγουρα με όποιες δυσκολίες μπορεί να έχουν αυτά τα μέτρα. Πώς βλέπετε το χειμώνα που έρχεται? Ο χειμώνας θεωρώ άμα συνεχίσει έτσι η εμπορική κίνηση θα έχει σίγουρα κάποιες δυσκολίες. Ήδη τα πρώτα σημάδια και λόγω νέων μέτρων μας δείχνουν μια μειωμένη κίνηση. Πιστεύουμε όμως ότι ο κόσμος σιγά σιγά, αφού καλύψει τις πρώτες ανάγκες του, τα απαλύτως απαραίτητα, θα κινηθεί και στα υπόλοιπα, να καλύψει υπόλοιπες ανάγκες στα υπόλοιπα προϊόντα και στα εμπορικά καταστήματα. Οι εμπόροι αναμένουν τα Χριστούγεννα για να δουλέψουν και αυτό που ζητούν είναι να μην υπάρξει ξανά lockdown αλλά κανονική λειτουργία των καταστημάτων τους. Εμείς, σαν εμπορικός σύλλογος και γενικότερα εμπορικός κόσμος, πρωτίστως δεν θέλουμε να κλείσουν τα καταστήματά μας. Θέλουμε οποιαδήποτε μέτρα αποφασιστούν να είναι εκείνα ώστε τα εμπορικά καταστήματα και εν μέσω περίοδου του χειμώνα να μην κλείσουν, καθότι τα Χριστούγεννα είναι μια περίοδος για μας που δουλεύουν όλα τα εμπορικά καταστήματα, ανεξαρτήτου είδους. Θεωρούμε ότι και πιστεύουμε ότι η κυβέρνηση πρέπει να αποφασίσει και να κάνει εκείνες τις κινήσεις που θα μας βοηθήσουν τα μέτρα να δουλέψουν σωστά. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε νέο lockdown, θα είναι καταστροφικό για τις εμπορικές μας επιχειρήσεις.